Ελάτε μαζί μου να δείτε μια speed ανάβαση στον Όλυμπο. Στο στεφάνι του Ολύμπου, μέσα από τη Βία Φεράτα του Γομαρόσταλου. Η προετοιμασία ξεκινά από το προηγούμενο απόγευμα. Άφησα το αυτοκίνητο στη θέση Γκορτσά, βρέθηκα στην Κορομιλιά και από εκεί ξεκίνησα το περπάτημα μέχρι την Πετρόστρογκα. Η πραγματική speed ανάβαση όμως ξεκινάει το επόμενο πρωί. Πρωινό ξεκίνημα 7 και 20 από το καταφύγιο Πετρόστρογγας στα 1945 μέτρα. Από εκεί ξεκινάει το μονοπάτι που τραβερσάρει προς το καταφύγιο Σπήλιος Αγαπητός. Μετά από μία ώρα διασταυρώνεται με το μονοπάτι που έρχεται από Πριόνια. Είμαι στο λιβάδι του Γομαρόσταλου στα 1760 μέτρα. Από εδώ ξεκινάει η ανάβαση προς τα επάνω. Από τη διασταύρωση μέχρι εδώ έχω περπατήσει 2 ώρες περίπου. Απέναντι στο ύψωμα μπαλκόνι διακρίνεται και το καταφύγιο Σπήλιος Αγαπητός. Από πίσω απλώνεται επιβλητική η χονδρομεσοράχη. Το υψόμετρο εδώ είναι γύρω στα 2.000 μέτρα. Από εδώ και πάνω η ανάβαση φεύγει από το δασωμένο κομμάτι και ξεκινάει το αλπικό. Συνεχίζοντας την πορεία μου προς τα επάνω, 11 η ώρα φτάνω στη βάση της Βία Φεράτα. Το πέρασμα του Γομαρόσταλου μου πήρε περίπου μισή ώρα να το ανέβω. Η θέα από εδώ ψηλά σου κόβει την ανάσα. 11 και μισή ήμουν στο αεροπέδιο. Στο τελείωμα, όπως βγαίνεις από το πέρασμα από το Γομαροστάλι, συναντάς αυτά τα μικρά πέτρινα κουβούπλια. Τους λεγόμενους στάλους, η κούλμουρα. Είναι χτισμένα με την παραδοσιακή τέχνη της ξερολιθιάς από παλιούς αγωνιστές και βοσκούς. Χρησιμεύαν ως πρόχειρα καταλύματα και χρησιμεύουν ακόμη. Η συνολική ανάβαση μέχρι εδώ ήταν 4 ώρες και η συνολική απόσταση 8 χιλιόμετρα. Η υψομετρική περίπου στα 800 μέτρα. Το υψόμετρο εδώ είναι περίπου στα 2.700. Η ομίχλη πολύ και η θέα προς τα κάτω ανύπαρκτη. Ήταν πολύ παρήγορο όμως ότι έβλεπες στο βάθος το καταφύγιο και ήξερες εκεί ότι σε περιμένει ένα πιάτο ζεστό φαγητό. 12,5 ώρα είχα φάει το κοκκινιστό το μοσχαράκι και είχα ξεκινήσει ήδη για την ανάβαση. Την ανάβαση την έκανα από το Λούκι της Τριβάδας. Στο τελείωμα στα αριστερά βλέπεις και το πέρασμα του Νάτσι. Δύσκολο πέρασμα που σε οδηγεί από το Στεφάνι στο Μύτικα. Το Στεφάνι είναι η δεύτερη ψηλότερη κορύφη του Ολύμπου με υψόμετρο 2.911. Είναι πιο δύσκολο τεχνικά όμως από το Μύτικα που είναι η ψηλότερη κορύφη του Ολύμπου και είναι στα 2.918. Από τον Κάκαλο μέχρι την κορυφή η ανάβαση διήρκησε 1 ώρα, οπότε 1,5 ώρα ήμουν κορυφή. Η κατάβαση έγινε από το Λούκι του Στεφανιού και στην επόμενη 1 ώρα, 2,5 ώρα δηλαδή, καφεδάκι στο Αποστολίδης. Συνολική ανάβαση και κατάβαση Πετρόστρογγα, Οροπέδιο, Στεφάνι και πάλι Οροπέδιο μέσω Βία Φεράτα από Γομαροστάλι με 1 ώρα στάση για φαγητό, 7 ώρες. Θα μπορούσα να πραγματοποιήσω την κατάβαση μέχρι τη θέση Γκορτσά την ίδια μέρα, μιας και τελείωσα τόσο γρήγορα η ανάβασή μου, αλλά εάν δεν διανυκτέρευα θα έχανα αυτό το μαγικό τοπίο την άλλη μέρα το πρωί με την Ανατολή να ξεσηκώνει όλο τον κόσμο που βρισκόταν στο Οροπέδιο για να δει αυτό το μαγικό τοπίο. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να ευχαριστήσω και το φίλο Λάζαρο, το διαχειριστή του καταφυγίου Γιώσος Αποστολίδης και όλο το υπέροχο team που έχει εκεί για τη φιλοξενία. Οι πρώτες ηλιακτίδες το πρωί που πέφτουν πάνω στο στεφάνι φωτίζουν με τέτοιο τρόπο το βράχο ώστε βλέπεις το πρόσωπο του Δία να σχηματίζεται πάνω. Την άλλη μέρα το πρωί ξεκίνησα και την κατάβαση από Λεμό, Σκούρτα μέχρι θέση Γκορτσά που είχα αφήσει και το αυτοκίνητο. Ήταν η πρώτη φορά που έκανα αυτή την διαδρομή.
Δεν είχα ξανακατέβει από αυτή την πλευρά του Ολύμπου. Ήταν πάρα πολύ ωραία. Δεν είχε ιδιαίτερη δυσκολία, αλλά η θέα σε αποζημίωνε. Λίγο τεχνικό πέρασμα στην αρχή, στο πέρασμα του γιος σου. Στο κατέβασμα συνάντησα και το κομβόι με τα μουλαράκια, που κουβαλάνε υπομονετικά ό,τι χρειαζόμαστε εμείς για να ανέβουμε στο βουνό και να απολαύσουμε τη θέα, τη φύση, την περιπέτεια, την ηρεμία, ό,τι έχει ο καθένας ανάγκη. Πριν κλείσουμε όμως αυτή τη speed ανάβαση, θέλω να μοιραστώ μαζί σας πώς ξεκίνησαν όλα αυτά. Πρέπει να πάμε λίγο πίσω στο χρόνο, στην πρώτη μου επίσκεψη στον Όλυμπο, από την Άγρια Κόψη στο Ξερολάκι. Πριν από 16 χρόνια έκανα την πρώτη μου ουσιαστική και πιο αληθινή γνωριμία με τον Όλυμπο. Και δεν διάλεξα την εύκολη οδό, πήγα κατευθείαν στα βαθιά. Στην Κόψη Ξερολακίου, γνωστή και ως Κόψη Ναούμ. Για πολλούς ορειβάτες θεωρείται η πιο άγρια, η πιο απαιτητική και ίσως η πιο δύσκολη ανάβαση στο βουνό των Θεών. Μια αλπική διαδρομή με πάνω από 1000 μέτρα υψομετρικής διαφοράς, κοφτερά βράχια, στενά περάσματα, πολύ στενά περάσματα και σημεία όπου ο αέρας κάτω από τα πόδια σου κόβει την ανάσα. Τότε δεν είχαμε τα σημερινά μέσα, ούτε κάμερες σε κάθε βήμα. Είχαμε όμως αυτό το δέος. Κοιτάζοντας αυτές τις φωτογραφίες σήμερα, θυμάμαι την κάθε ανάσα, την προσήλωση στο πάτημα και αυτό το μοναδικό συναίσθημα όταν η ομίχλη άνοιγε και αποκάλυπτε την άγρια ομορφιά του Ολύμπου. Ήταν η διαδρομή που με έκανε να ερωτευτώ το βουνό και να καταλάβω τι σημαίνει πραγματικά περιπέτεια στη φύση. Από εκεί ξεκίνησαν όλα. Επιστροφή όμως στο σήμερα, γιατί η διαδρομή μας φτάνει στο τέλος της. Και κάπως έτσι κλείνει άλλη μια δυνατή διαδρομή στο βουνό των Θεών. Η speed ανάβαση στον Όλυμπο ολοκληρώθηκε. Αν σας άρεσε αυτή η διαδρομή, κάντε ένα like και εγγραφή στο κανάλι για να μην χάσετε καμία περιπέτεια. Γράψτε μου στα σχόλια εσείς από ποιο μονοπάτι θα διαλέγατε να ανεβείτε στον Όλυμπο. Τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο.